Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο τώρα έχει και εργοσιακό φωτισμό στα καθίσματα πίσω. Μπορούμε να ελέγξουμε αυτό το φωτισμό εκτός από το αυτοκίνητο και από το κινητό μας μέσω της εφαρμογής Starline. Όπως έχουμε πει, με συναγερμό Starline μπορούμε να παραμετροποιήσουμε και άλλα πράγματα εκτός από τις λειτουργίες του συναγερμού. Έχουμε φτιάξει κάποια προγραμματάκια που μπορούμε από εδώ να αλλάξουμε τα χρώματα στα καθίσματα. Εκτός από τους φωτισμούς που είπαμε ότι ελέγχουμε, έχουμε το κλασικό μενού που μας ενημερώνει για τάση μπαταρίας, θερμοκρασία μέσα στο όχημα, χιλιόμετρα, λίτρα κτλ. Βλέπουμε ότι το αμάξι έχει κλειστές όλες τις πόρτες και πάμε να το κλειδώσουμε. Βλέπουμε ότι έχει και αυτόματο ανέβασμα παραθύρων. Έχουμε ιστορικό στο χάρτη, το που βρίσκεται το όχημα ανά πάσα στιγμή, καθώς και πλήρη ενημέρωση για το τι γίνεται, πότε οπλίσαμε, πότε ανοίξαμε πόρτα, διακόπτη κτλ. Έχουμε τοποθετήσει αυτή την οθόνη, η οποία βλέπουμε ότι έχει ενημερώσεις για navigation, bluetooth κτλ. Μπορούμε πάντα να βλέπουμε και το εργοσιακό μενού του αυτοκινήτου και όποτε θέλουμε πηγαίνουμε στο μενού της οθόνης. Η οθόνη τώρα μπορεί να ελέγξει και την εργοσιακή κάμερα πιστοπορίας. Στρίβοντας το τιμόνι, στρίβουν και γραμμές στο αυτοκίνητο.